στην πόλη του Δαβίδ που ονομάζεται Βηθλεέμ, γιατί καταγόταν από την οικογένεια και την γενιά του Δαβίδ. Τον καιρό που ήταν εκεί, ήρθε η ώρα της Μαρίας να γεννήσει και γέννησε τον Υιό του Θεού. Γεννήθηκε μέσα σε μια φτωχική φάτνη. Αν ερχόταν εδώ σε μένα, θα τους έβαζα να κοιμηθούν στο κρεβάτι μου. Θα τους είχα για αυτιά και θα παίζα και αυτό το μικρό παιδάκι. Από τη συνέχεια, ο Άγγελος Κυρίου εμφανίστηκε στους φατινούς βοσκούς. Αυτοί ήταν οι πρώτοι που αξιώθηκαν από το θείο βρέφος. Αργότερα, τους αφημάνοι από την Ανατολή, ρωτούσαν πού γεννήθηκε ο Χριστός για να τον προσκυνήσουν και να του προσφέρουν τα δώρα, χρυσό λιβάνι και σβήνι. Αν ο Χριστός ερχόταν εδώ στο σπίτι μου, δεν θα είχα τίποτα να του δώσω. Δεν είμαι πλούσιος, αυτά που βγάζω, ίσα-ίσα τα βγάζω πέρα. Θες ένα φλιτζάνι καφέ? Ευχαριστώ. Κάθε φορά που έχουμε μια γιορτή με τα παιδιά μας, πέρα από το ότι μας κάνει χαρούμενους, πέρα από το ότι μας συγκινεί πολύ βαθιά, πέρα από το ότι αποτελεί ένα μάθημα για το τι μπορούν να κάνουν οι άνθρωποι όταν συνεργάζονται και βάζουν ο καθένας αυτό που έχει, το χάρισμά του, για να βγει ένα κοινό αποτέλεσμα, πέρα από όλα αυτά, μας φέρνει πιο κοντά στον Χριστό. Μας κρασί να πιούμε, για σένα χώρι όμορφη ήρθαμε να τα πούμε, και τα καλά Χριστούγεννα για να σου ευχηθούμε. Φέρτε μας κρασί να πιούμε και του χρόνου να σας πούμε, και του χρόνου να σας πούμε. Φέρτε μας κρασί να πιούμε. Ωραία, και του χρόνου με υγεία. Πάρα πολύ, να είστε καλά.